Η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Φαίνεται ότι ο άνεμος που φυσάει σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, ένας τραμπισμός της alt-right έρχεται και στην Ελλάδα. Αυτό δυστυχώς είναι πολύ άσχημο νέο. Ο ΣΥΡΙΖΑ πλήρωσε τον κυβερνητισμό, πλήρωσε το στρογγύλεμα των θέσεων και την προσπάθεια να προσεγγίσει τη λεγόμενη το φάντασμα της μεσαίας τάξης. Καταρχάς με ευχαριστεί. Το περίμενα, αλλά όχι με τόσο μεγάλη διαφορά. Εμένα προσωπικά με ευχαριστεί. Περίμενα να υπάρχει λίγο πιο μεγάλη κόντρα, δεν περίμενα τον Τσίπρα τόσο να πέσει.